Να κάνω παιδί, να μην κάνω παιδί. Είμαι στο Παγκόσμιο Συνέδριο Στήρωσης στην Ελβετία. Μακάρι να υπήρχε τέτοιο συνέδριο. Δυστυχώς δεν υπάρχει. Γι' αυτό έχω γράψει εγώ το «Εσύ θα σε επέλεγες για γονιός», που πλέον ήδη η Όπτρα θα το εκδώσει με πολύ θάρρος, γιατί είναι αρκετά αιρετικό, το έχω εμπλουτίσει και θα δούμε για όλη αυτή την κριτική που μου έχετε ασκήσει τόσα χρόνια σαν μάγισσα για όλα αυτά που λέω, για το ποιοι θα έπρεπε να έχουν το δικαίωμα να γίνουν γονείς και γιατί αυτοί που δεν κάνουν παιδιά ίσως είναι λίγο πιο έξυπνοι. Ίσως, θα κάνουμε το debate πιο μετά, θα σας ανακοινώσω άλλα πράγματα. Προς το παρόν, όποιος θέλει να προπαραγγείλει, βάζω εδώ το link. Προσέξτε να πατήσετε για να μην έχουμε πάλι παρεξηγήσεις. Αν θέλετε υπογραφή, σε περίπτωση το κάνετε δώρο σε κάποια ή κάποιον παράνομη σχέση. Και είμαι ανυπόμονος για την κριτική σας. Θέλω να με κάψετε σαν μάγισσα αυτή τη φορά.